Ξεκινάμε πρώτα να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Σε μία κατσαρολίτσα βάζουμε την ζάχαρη, το νερό, τις βανίλιες, την φλούδα λεμονιού και ανακατεύουμε λίγο στην αρχή να λιώσει η ζάχαρη. Σταματάμε το ανακάτεμα και από την ώρα του βρασμού μετράμε 7 λεπτά, προσθέτουμε τον χυμό λεμονιού, αποσύρουμε από τη φωτιά και αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει. Παίρνουμε ένα μπολ, βάζουμε την ζάχαρη, τα αυγά και τα χτυπάμε μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη και ογκώσει το μείγμα, γύρω στα 2 με 3 λεπτά περίπου. Στην συνέχεια προσθέτουμε το λιωμένο βούτυρο, τις βανίλιες, το γάλα, το κοσκινισμένο αλεύρι, το μπέικιν και χτυπάμε για λίγο ακόμα. Τέλος, προσθέτουμε την ινδική καρύδα και ανακατεύουμε πολύ καλά το μείγμα με τη σπάτουλα. Έχουμε βουτυρώσει ένα ταψί νούμερο 34x26, ρίχνουμε το μείγμα, το ισιώνουμε να πάει ομοιόμορφα σε όλο το ταψί και το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για 40 λεπτά ανάλογα το φούρνο μας. Μόλις βγάλουμε το γλυκό από το φούρνο, το σιροπιάζουμε σιγά σιγά και ομοιόμορφα. Το κόβουμε σε κομμάτια ώστε να σιροπιαστεί παντού . Πασπαλίζουμε την επιφάνεια με ινδική καρύδα και αφήνουμε το γλυκό μας να κρυώσει και να τραβήξει όλο το σιρόπι του. Τρώγεται πολύ ευχάριστα παγωμένο. Αν θέλεις να δεις άλλο ένα υπέροχο γλυκό ταψιού, δες την γιαουρτόπιτα εδώ. Καλή επιτυχία!